Χάρη στον κινηματογράφο, στο χώτερο. Τον τελευταίο 1,5 χρόνο στην Ελλάδα, 4.000 υπάλληλοι και επαγγελματίες έμειναν άνεργοι. 1.100 βίντεο κλαμπ και 3 εταιρείες διανομής έκλεισαν. Θα συνέχιζες αν ήξερες πως έτσι απολύεις έναν άνθρωπο? Πες όχι στην πειρατεία, όχι στην ανεργία. ΕΠΟΕ, Εταιρεία Προστασίας Οπτικοακουστικών Έργων. Καφές, άρωμα και γεύση που απολαμβάνεις με κάθε τρόπο. Ο Στέλιος Παλιάρος ετοιμάζει τα πιο ακατάμαχτα υλικά με βάση το καφέ. Σαρλότ μόκα, σιροπιαστό κέικ με σοκολάτα και καφέ. Μουσλε και σοκολάτας με καφέ. Αυτές οι γλυκές αλχημίες. Σάββατο στις 7. 1989. Πώς άλλαξε ο κόσμος. Αυτή την Κυριακή ειδική έκδοση με το βήμα. Το σπορτ για το μότι πάει στα περίπτερα.